Και εκεί που προχωρούσαν, τα μάτια σταματούσαν σε αυτή τη βιτρίνα, καθώς η κούκλα ήταν ολοζώντανη. Πελάτες σταματάνε, τη βλέπουν. Είναι ωραία κοπέλα, όμορφη. Από τις 10 το πρωί ως τις 2 το μεσημέρι, όσοι βρίσκονταν στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, στην οδό Εγνατία και περνούσαν μπροστά από το κοσματοπωλείο του Γιάννη Χατζιορδάνου, έβλεπαν αυτή την ασυνήθιστη εικόνα. Ωραίο είναι. Ωραία μάτια έχει. Ωραίο στυλ έχει. Καλό είναι. Ο ιδιοκτήτης του καταστήματος είχε την ιδέα να ζωντανέψει τη βιτρίνα του, το νεαρό μοντέλο δέχτηκε την πρόταση και το κοσματοπωλείο άλλαξε όψη. Θεωρώ ότι τα κοσμήματα αυτά εμφανίζονται καλύτερα πάνω σε ένα γυναικείο σώμα παρά σε μια κούκλα. Είναι κάτι το πρωτοποριακό, κάτι το καινούριο, κάτι το διαφορετικό ίσως. Φορώντας μαύρο φόρεμα, δικτυωτό καλσόν, ψιλοτάκουνες γόβες και πολλά και εντυπωσιακά κοσμήματα, η κούκλα της βιτρίνας μαγνήτιζε τα βλέμματα. Πολύ ωραίο, θαυμάσιο, υπέροχο. Τέλειο. Για ποιο λόγο? Γιατί απλά η κοπελιά πάνω είναι και ομορφαίνει τα πάντα. Πάρα πολύ ωραία. Ωραιότατη κοπέλα, ναι. Πολύ ωραία. Ζωντανό, Σαν ιδέα πώς σας φαίνεται? Πάρα πολύ ωραία ιδέα. Οι γιορτές πλησιάζουν, τα κοσμήματα λένε είναι ο καλύτερος φίλος της γυναίκας και φαντάζουν ως ιδανικά δώρα. Έτσι οι άντρες κοιτούσαν με προσοχή τις προτάσεις του καταστήματος, τις οποίες φορούσε το εντυπωσιακό μοντέλο. Τώρα αν είναι ζωντανό είναι πιο όμορφο να μου. Αν είναι η κούκλα, τι να δεις ένα από άψυχο κορμί. Αλλά και οι γυναίκες μην νομίζετε ότι έμειναν ασυγκίνητες. Φαίνονται, είναι και όμορφη κοπέλα και εντυπωσιακή και φαίνονται και τα... Μπορεί άλλος κάλλιστα να τραβήξει το μάτι. Ακόμα και οι επιβάτες των διερχόμενων λεωφορείων έριχναν άλλοτε κλεφτές και άλλοτε αδιάκριτες ματιές. Τα τελευταία χρόνια οι ζωντανές κούκλες εμφανίζονται όλο και πιο συχνά, αλλά αυτή ήταν η πρώτη φορά που είδαμε κάτι τέτοιο σε κοσμηματοπωλείο.